Εσείς έχετε σπουδάσει φυσική. Αν δεν κάνω λάθος, έχετε φτάσει μέχρι το τελευταίο έτος, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν έχετε πάρει πτυχίο. Είμαι ηλεκτρονικός μηχανικός ΑΡΕΒ και σπουδές φυσικές επιστήμες. Είμαι ηλεκτρονικός μηχανικός ΑΡΕΒ και σπουδές φυσικές επιστήμες. Επειδή εσείς έχετε σπουδάσει φυσική, αν δεν κάνω λάθος, έχετε φτάσει μέχρι το τελευταίο έτος, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν έχετε πάρει πτυχίο. Ωραία. Έχετε σπουδάσει πόσα χρόνια στο Πανεπιστήμιο? 4. Και ήσταν και αριστούχος από ό,τι ξέρω. Εντάξει, 9 και 3 τέτα. Τώρα... Κοιτάξτε να δείτε, εμείς παραμένουμε στη θέση μας ότι έχουμε αποδεχτεί όλη αυτή τη διαδικασία, την έχουμε κατοχυρώσει επιστημονικά, αλλά βγάζουμε την ίδια γωνία αυτή που βγάλατε και εσείς σήμερα, που λέτε ότι κάποια στιγμή πρέπει να δοθεί στον κόσμο, να υπηρετήσει την κοινωνία. Άρα πρέπει να τρέξουμε όσο μπορούμε αυτή η εφεύρεση να κατοχυρωθεί, αυτή η πατέντα και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Ας το ξεκινήσουμε αυτό. Κάθε μέρα που μιλάμε με τον κόσμο μας λέει τι θα γίνει ρε Φιλντίση, εσείς πράγματι λέτε τόσο καλά λόγια, εσείς επιστημονικά συμφωνείτε ότι βλέπετε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δώστε αυτή τη συσκευή στον κόσμο. Τους λέω δεν μπορώ να απαντήσω κι εγώ. Πιεζόμαστε πάρα πολύ από την κοινωνία, από τους ανθρώπους που είναι δίπλα μας. Είπα για τις απαιτήσεις που ούτως ώστε να είναι αξιόπιστο και να φαίνεται τη λειτουργία. Αλλά δεν μπορούμε να το βάλουμε σε σπίτι πριν βγει η πατέντα, διότι το πήρε ένας, το έδωσε, τέλεια ιστορία. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν το κατασκευάζουμε, κυρίες και κύριοι, και δεν βγαίνει στην αγορά. Γιατί αν ένα τέτοιο ξεφύγει προς τα έξω, η υπόθεση πατέντας είναι χαμένη. Τον προηγούμενο χειμώνα, σε κάποια άτομα που είχαν κόψει το ρεύμα για χρέη προς τη ΔΕΗ, είχε κόψει η ΔΕΗ την παροχή ηλεκτρικού ρεύματος, έχουμε τις μαρτυρίες αυτών των ανθρώπων, οποιαδήποτε στιγμή και εσείς τους χρειαστείτε θα το ομολογήσουν, θα το πιστοποιήσουν. Τοποθετήσαμε 3-4 τέτοιες συσκευές στα σπίτια τους. Όσο εξελίσσεται η διαδικασία μέσα και προσδίδει και καίγεται αυτό το πράγμα, εάν το ζυγίσουμε, ενώ ζυγίζει 1 κιλό πριν το βάλουμε μέσα, μετά από 2 μέρες θα ζυγίζει 900 γραμμάρια. Θα αρχίσει να χάνει βάρος το υλικό αυτό. Αυτό από την επιστήμη προβλέπεται.
Εάν πάρουμε ένα ξύλο. Το υπόλοιπο βάρος πού πηγαίνει, δεν μας είπατε. Θα σας πω, μετατρέπεται σε ενέργεια ηλεκτρική. Όχι, αυτό δεν είναι δυνατό. Το γραμμάρια μετατρέπονται σε ενέργεια. Σας το λέω εγώ τι είναι δυνατόν. Αποκλείεται αυτό που λέτε. Μου επιτρέπετε, κύριε Θεοφίλου? Τότε το ουράνιο δεν χρειάζεται αυτό. Να σας πω, μισό λεπτό. Όχι, ακούστε, όχι, δεν είπα ότι δεν χρειάζεται. Δεν χάνει. Το συγκεκριμένο, όταν πάρουμε ένα κούτσουρο, ένα ξύλο και το βάλουμε και ζυγίζει πριν το ρίξουμε στη φωτιά, 5 κιλά. Ναι. Η στάχτη που θα μείνει θα είναι 5 κιλά. Όχι, αλλά αν τηρήσει και το διοξείδιο του άνθρακα. Αν πάρεις και τα αέρια, όλα τα υλικά του Θεοφίλου. Ένα λεπτό, είναι δυνατόν λοιπόν, δεν μπορεί να συνοηθείτε έτσι επιστημονικά. Πού πάει αυτό που καίγεται? Μετατρέπεται όπως του ξύλου το βάρος. Μετατρέπεται σε θερμική ενέργεια προς τα έξω. Η ενεργειακή πυκνότητα του ξύλου, όταν ζυγίζει 10 κιλά και το ρίξουμε στο τζάκι μας, η στάχτη που θα παραμείνει θα ζυγίζει κάποια γραμμάρια. Ναι, αλλά άμα πάρεις και το διοξείδιο του άνθρακος και τα άλλα αέρια. Και από εκεί έχουμε και από διοξείδιο του άνθρακα, του άνθρακος, κύριε Θεοφίλου. Όταν τα πάρετε όλα μαζί, δεν έχεις απώλεια. Να το πω διαφορετικά, κύριε Θεοφίλου. Είναι μηδαμινή απώλεια. Μόνο στις πολύ μεγάλες ταχύτητες έχουμε αλλαγή. Όπως είναι στις σχάσεις κλπ. Εδώ δεν έχουμε καμιά αλλαγή που οφείλεται σε έλλειψη μάζας. Επιτρέψτε μου, κύριε Θεοφίλου. Δεν έχεις έλλειψη μάζας. Μου επιτρέπετε? Έτσι. Εάν πάρουμε 10 λίτρα βενζίνη που θα βάλουμε στο αυτοκίνητο. Ναι. Όταν κάνουμε με το αυτοκίνητο 100 χιλιόμετρα, ναι, ενώ είναι 10 λίτρα η βενζίνη που θα μείνει, η βενζίνη μετά θα παραμείνει μέσα στο ρεζερβουάρ για να τη ζυγίσουμε σε λίτρα, σε κιλά. Πού πήγε το βάρος της? Μα μετατράπηκε, κύριε Θεοφίλου μου, μετατράπηκε. Μετατράπηκε σε ενέργεια. Ναι, αλλάζει μορφή. Το ποσό, κύριε ζωγράφο, να είμαστε λίγο. Όχι, να σας πω κάτι. Το ποσό της μάζας, είτε πάρετε το ξύλο, είτε πάρετε τη βενζίνη από το αυτοκίνητο, το οποίο μετατρέπεται σε ενέργεια για να μετακινηθεί για 100 χιλιόμετρα ή να ζεστάνει ένα σπίτι, είναι απειροελάχιστο. Το ποσό της μάζης είναι απειροελάχιστο. Δεν είναι καν μετρήσιμο. Εκατομμυριωστά του εκατομμυριωστού του εκατομμυριστού του γραμμαρίου. Ακούστε. Ναι. Πέστε μου μία μορφή ύλης που να καίγεται και το βάρος της να παραμένει το ίδιο. Μία πέστε. Όλες. Άρα χάνουνε βάρος. Όλες. Αυτό το βάρος που πάει. Κοιτάξτε. Είναι απειροελάχιστο. Ο βασικός να μας μαθαίνουν στο σχολείο, μη μας τρελάνε τώρα. Τα μαθαίνουν αυτά τα παιδιά στο σχολείο. Αφήσουμε λίγο να δούμε για να μπορούμε να κρίνουμε. Όταν λέει χοντράδες όμως, με συγχωρείτε, όταν λέει χοντράδες, δεν γίνεται να μην διακόψουμε. Θα παρεύουμε μετά. Εντάξει, ο κύριος Τριανταφύλου ωραία, τα πειράματα είναι ωραία, αλλά στην ερμηνεία λέει χοντράδες. Με συγχωρείτε. Να τελειώσει τη διαδικασία. Κοιτάξτε τι κάνει ο άνθρωπος. Όπα, σταματήστε το. Άρα είναι κομμένη κάποιο. Ακούμπατε πάνω. Όπα, μην κάνετε βραχυκύκλωμα. Να τα ανάψανε, ναι, εκεί, Βαγγέλη. Κοιτάξτε όλα τα φώτα. Έλα, να το ξεκινήσω. Έλα. Και θα ανάψουμε τώρα... Και πώς άναψαν τα φώτα πριν αρχίσει να δουλεύει? Όχι, με πολύ μικρή κίνηση, επειδή έχει μειωτήρα πάνω, εδώ, αρχίζει με πολύ μικρή κίνηση, μα εδώ είναι όλη η μαεστρία. Ότι εάν... Ναι. Θα τα ξυλώσεις όλα έτσι όπως κάνεις. Εάν δεν άναβε με πολύ μικρή κίνηση, αυτό από τη μια στιγμή μέχρι την άλλη θα πέφτε κάτω. Δηλαδή θα έπεφτε γρήγορα. Με αποτέλεσμα... Μην πατήσεις τα φώτα. Σε κάθε πείραμά μας πάντα συμβαίνει ένα ατύχημα. Όπως την προηγούμενη φορά που είχε σπάσει η βαλβίδα. Λοιπόν, εντάξει, δεν ανάβει. 1-2 δεν ανάβουν, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά τα 1-2 που δεν ανάβουν, θα ανάψουν και αυτά. Ορίστε.
Τώρα αυτό, αυτό τώρα, κύριε Τριανταφύλλου, θα αργήσει να πάει κάτω. Εν τω μεταξύ υπάρχει τάση να φορτώσεις μπαταρίες, να παίξει μουσική. Ακούστε και τη μουσική. Ένα λεπτό. Και όταν πάει κάτω, πώς θα ξανανεύει επάνω? Αυτό, κανονικά, πρέπει να είναι σε πολύ... Τα φώτα κάτω δείξτε, όχι εμένα. Λοιπόν, κύριε σκηνοθέτα, πρέπει να δείξουμε τα φώτα. Ωραία. Και τι θα κάνω εγώ, όταν κατεβαίνει το βάρος θα σηκώνω πάλι Μισό λεπτό, δεν είναι έτσι απλά. Στη φύση δεν μπορεί. Το συν είναι το άλλο, το βλέπω. Για βάλτε το να δούμε, μην το βάλεις ανάποδα και το κάψεις. Έχω ένα μήνυμα, κύριε Τριανταφυλλόπουλε. Αύριο θα πάμε στην πρεσβεία της Αφρικανικής Ένωσης, σε κάποια πρεσβεία τώρα μου είπανε, και θα το δώσουμε όπως είναι αυτό το πράγμα, για να το κατασκευάσουν εκεί που δεν έχουν ρεύμα, δηλαδή με κεράκια ζουν. The charity SolarAid challenged us to design an LED lantern for Africa, but we ended up designing a radical new form of lighting. I'm Jim, and this is Gravity Light. We set out to design a light that could replace the ubiquitous and damaging kerosene lamps widely used in remote. Τώρα λοιπόν κατά την αντίδραση αυτή διασπάτε το μόριο του νερού σε υδρογόνο και οξυγόνο. Στα συστατικά του. Και από την έξοδο, εδώ δηλαδή, παίρνουμε υδροξύ. Είναι ένα μείγμα υδρογόνου και οξυγόνου. Τώρα δεν έχει ακόμη ξεκινήσει. Να δούμε. Σιγά σιγά ξεκινάει η αντίδραση. Ξεκινάει η αντίδραση. Και εδώ δείξαμε, να το ξανακάνουμε πάλι άλλη μια φορά, ότι παράγεται υδρογόνο. Ορίστε. Χαμηλά που δεν φαίνεται είναι γιατί το υδρογόνο κάνει μια σκέδαση, πάει λίγο πιο ψηλά. Και έχουμε τη φλόγα. Είμαστε ok. Να βγάλουμε τώρα την παροχή του αερίου και να δώσουμε να τροφοδοτήσουμε με το ίδιο το υδρογόνο τη μηχανή. Δηλαδή να κάνουμε το νερό καύσιμο πια. Ο αναπτήρας δεν χρειάζεται. Εδώ είναι η είσοδος. Μπορεί η κάμερα να έρθει λίγο από εδώ να δει ότι πάει μέσα στη μηχανή και το βιδώνουμε πάνω. Το υδρογόνο δηλαδή. Ωραία. Βιδώθηκε πάνω η παροχή. Εδώ έχουμε βγάλει το σωληνάκι της βενζίνης από το καρμπυρατέρ, το οποίο δεν χρειάζεται πια το καύσιμο της βενζίνης. Βγήκε. Ήδη έχουμε τροφοδοτήσει την μηχανή με υδρογόνο. Να προσπαθήσουμε να τη βάλουμε μπρος ανοίγοντας από εδώ λίγο τη βαλβίδα. Εδώ είναι η βαλβίδα, η οποία όσο την ανοίγουμε τόσο πιο πολύ η μηχανή παίρνει στροφές. Το γκάζι δεν θα χρησιμοποιηθεί καθόλου εδώ που έχουμε. Γιατί? Γιατί το γκάζι πια δεν χρειάζεται, το γκάζι παρεμβαίνει στο καρμπυρατέρ. Εδώ τώρα δεν έχουμε καρμπυρατέρ. Την είσοδο του υδρογόνου τη δίνουμε στον παπά. Και ο έλεγχος της ταχύτητας θα γίνει από εδώ, από τη ροή της βαλβίδας που έχουμε εδώ. Άρα αυτό δεν θα το πειράξει ο χειριστής της μηχανής, καθόλου τον γκάζι, και θα βάλουμε τώρα και ταινία πάνω για να το κλείσουμε αν χρειαστεί. Να δούμε αν ξεκινάει η μηχανή και πάρει μπρος, γιατί μπορεί, όλα είναι πιθανά εδώ, πρέπει να παίξω πολύ με το... Αυτή τη στιγμή η μηχανή ξεκινάει με το υδρογόνο, από ό,τι βλέπετε. Το γκάζι δεν το πειράζει, κοιτάξτε μόλις ανοίξει την παντήρα. Απίστευτο και όμως αληθινό.
Τώρα, εγώ περίμενα να το χειροκροτήσετε. Συγγνώμη. Η Ελλάδα το πέτυχε αυτό. Ένας Έλληνας. Ha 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 ha.